Έχω κάποια παράπονα για τα μέσα μαζικής μεταφοράς στην Αθήνα. Είναι απέσια. Εγώ είμαι από Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα έχουμε απλά ένα λεωφορείο, το 6. Δεν ξέρω γιατί είναι το 6. Δεν ξέρω πού είναι τα άλλα 5 ή τα επόμενα. Οπότε έχω συνηθίσει απλά ένα λεωφορείο. Είναι τουριστικό μέρος, οπότε προφανώς βρώμαγε το λεωφορείο. Ήταν καλοκαίρι, γέροι Αμερικάνοι στις τελευταίες τους διακοπές πριν τον θάνατο. Απλά βγάζαν ό,τι υγρά είχαν μέσα τους και μύριζε προφανώς το λεωφορείο. Αλλά δεν είχε τόση παρακμή όση στην Αθήνα. Χριστός και Παναγία, πώς ζείτε στην Αθήνα, πώς ζω στην Αθήνα εδώ και 3 χρόνια. Προφανώς ο ηλεκτρικός είναι το χειρότερο. Μυρίζει απέσια όλα τα βαγόνια. Δεν μπορείς να μπεις σε ένα βαγόνι που να μυρίζει λίγο καλύτερα από το άλλο. Δηλαδή όλα είναι πολύ κοντά η μυρωδιά σε πτώμα που μόλις βρήκες και στο μπάνιο σου. Κάποιος αυτοκτόνησε και μπήκε μέσα. Οπ, τι έγινε, αυτοκτόνησε ο θείος μου. Να το πτώμα του, αυτό μυρίζω τόση ώρα. Έχω κάποιες εμπειρίες να μοιραστώ από τα μέσα λοιπόν, από τα χρόνια που είμαι εδώ στην Αθήνα. Πρώτο πράγμα, όταν σπούδαζα κομωτική. Έχει λεφτά, μου λέει. Βγάζει λεφτά. Κουρεύει όμω. Σ' αρέσει να κουρεύει. Όχι, αλλά θα βγάζει λεφτά. Πήγαινα στην Καλυθέα κάθε μέρα με το 2-19. Τη μία μέρα ερχόταν μία ώρα αργότερα. Την άλλη μία ώρα νωρίτερα και έβλεπα 500 άτομα στη στάση. Λέω, παιδιά, περνάει. Τι έγινε? Ναι, πέρασε πριν μία ώρα, το χάσαμε όλοι. Περιμένουμε όλοι μαζί. Και απλά αρχίζει ο πανικό. Όπου θα πάρω εγώ ταξί, να μπω κι εγώ μέσα στο πορπαγκάζ. Δεν χωράω. Πέρα από την αργοπορία, ένα συγκεκριμένο 2-19 γυρνούσα από τη σχολή. Και έρχεται και έχει απλά μια τεράστια τρύπα. Όλο το κάτω μέρος του λεωφορείου. Τύπου να περπατάς και να βλέπεις από κάτω δρόμο. Δεν υπάρχει κάποια αντίδραση. Είναι όλοι σε φάση. Εντάξει, απλά λείπει λίγο λεωφορείο. Καθόμαστε και βλέπουμε και λίγο το δρόμο. Είναι σαν αυτά τα καράβια που βλέπεις τα δελφίνια να περνάνε από κάτω. Απλά βλέπεις κατσαριδούλες, βλέπεις πτώματα από γάτες. Όμορφα πράγματα, έτσι ωραία. Και απλά κάθομαι χαλαρά δίπλα στην τρύπα προφανώς. Γιατί ήθελα να δω τι μπορώ να δω μέσα από την τρύπα μέχρι να φτάσω σπίτι μου. Δηλαδή είναι πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Δεν μπαίνει συχνά σε όχημα με μια τεράστια τρύπα από κάτω. Στο ίδιο λεωφορείο λοιπόν, πάλι ενώ γυρνούσα από τη σχολή, ήταν ωραία ώρα αυτή. Δηλαδή, μόλις έχει τελειώσει τη σχολή, σε φάση, αχ, πάω να ξεκουραστώ τώρα. Ας γίνουν όλα τα σκατά μαζί εκείνη την ώρα που χρειάζεσαι ξεκούραση. Το λεωφορείο προχωράει, ξέρω εγώ. Εγώ είμαι απλά άνετος, όρθιος, γιατί το να κάθεις είναι λίγο φλόρικο τώρα, σε παρακαλώ. Εντάξει, δεν γίνεται απλά να πάω καθιστό σε καρέκλα. Δείχνει αδυναμία, ξεκάθαρα. Οπότε είμαι όρθιος, χωρίς να κρατιέμαι από κάποιο κάγκελο, γιατί και αυτό είναι αδυναμία. Δεν είσαι άντρας αν κρατιέσαι από κάγκελο σε μέσα μαζικής μεταφοράς. Ειδικά αν υπάρχει κάποια κοπέλα όμορφη απέναντί σου, πρέπει να αποδείξεις εκείνη τη στιγμή όλο τον ανδρισμό σου. Να κάνεις ό,τι περνάει από το χέρι σου για να φανείς άντρας, σωστός. Δεν φοβάσαι τίποτα. Δεν φοβάσαι το φρένο του λεωφορείου. Δεν φοβάσαι μη σπάσει κανένα κάγκελο, είσαι απλά δεν κρατιέμαι. Τώρα κάνω σερφ με τα πόδια, κάνεις και λίγο squat έτσι για να κρατήσεις την ισορροπία καλά και απλά είσαι cool, είσαι γαμάτος, ξέρω, δεν πέφτεις με τίποτα. Οπότε αυτό έκανα εγώ, ήμουν στο λεωφορείο και φόρουσα ακουστικά και ήμουν έτσι με το γυαλί, cool φάση, ναι τώρα είμαι γαμάτος, δεν κρατηθώ. Σε παρακαλώ όλοι. Και ήταν μια κοπέλα απέναντι, οπότε προφανώς έπρεπε να... Με τα ακουστικά έτσι όπως τα έχω τώρα. Και ενώ είμαι έτσι, πατά ένα τρελό φρένο ο οδηγός του λεωφορείου. Σταματάει από το λεωφορείο, κάνει ένα... Και εγώ, ενώ είμαι έτσι όρθιος ας πούμε, απλά φεύγω έτσι. Τύπου χωρίς καμία αντίσταση, δεν είχα χρόνο να αντιδράσω, να πιαστώ από κάπου. Οπότε φεύγω έτσι στο πάτωμα, απλά απλωμένος. Είμαι ένα 88, οπότε απλά απλώθηκα σε όλο το λεωφορείο. Τύπου έγινα χαλή στο πάτωμα του λεωφορείου. Ευτυχώς που δεν είχε την τρύπα, αλλιώς θα έφευγα κατευθείαν από κάτω. Επειδή δεν έχει κανένας χιούμορ, δεν γέλασε κανένας. Απλά με κοίταξαν και ακούω ένα. Η κοπέλα απλά με κοίταζε περίεργα. Λέει, έπεσε. Γιατί έπεσε, γιατί κρατιόταν απλά. Εγώ προφανώς γιατί έχω πρόβλημα. Να γελάω μόνος μου. Πριν σηκωθώ, καν πριν βοηθήσω τον εαυτό μου με οποιοδήποτε τρόπο, γελούσα στο πάτωμα με τα μούτρα μου κάτω στο πάτωμα. Δεν είμαι καθόλου κοντά στο σπίτι μου, αλλά από την καθαρή ντροπή απλά σηκώνομαι και βγαίνω από το λεωφορείο και έπρεπε να περπατήσω μετά 5 χιλιόμετρα, ξέρω εγώ. Δεν αναρρώνεις από αυτό απλά. Πρέπει να προχωρήσεις με τη ζωή σου. Πρέπει να φύγεις από το χώρο που έγινε αυτό το πράγμα. Πήγαινα στο mall, το The Mall, το μεγάλο. Φτάνουμε κοντά στο mall. Ένας κύριος πλησιάζει την πόρτα ενώ κλείνει. Είναι αυτή η στιγμή
που κλείνει η πόρτα και κάποιος τρέχει και εσύ από πίσω και τον βλέπεις. Sorry, παιδιά, αλλά δεν έχω προσπαθήσει ποτέ να βοηθήσω σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, βλέπω κάποιους ανθρώπους κλείνει η πόρτα και εκείνη τη στιγμή γίνονται. Θυσιάζουν όλο τους το σώμα. Κάνουν. Με κλείσει η πόρτα. Πολλές φορές σώζουν την κατάσταση. Δηλαδή, κάποιος που θα αργούσε στη δουλειά του δεν αργεί χάρη σε αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ δεν είμαι αυτός ο καλός άνθρωπος. Εγώ απλά κάθομαι πίσω και παρακολουθώ. Αν χτυπήσει, θα έχει πλάκα. Αυτός ο κύριος λοιπόν μεγαλύτερης ηλικίας τρέχει. Κανένας δεν προσπαθεί να κρατήσει την πόρτα. Η πόρτα τον κλείνει έτσι ολόκληρο. Τύπου τον βλέπει τον κύριο να μην έχει ξαναπιεστεί τόσο πολύ το σώμα του εδώ και χρόνια, ας πούμε. Κανένα τέτοιο. Πάλι ακούσε ένα. Τι έπαθε, καλά, είναι εσύ καλά. Η πόρτα, αφού πιαστεί, ξανανοίγει. Ο κύριος, αντί να μπει μέσα, κάνει όπισθεν για κάποιο λόγο. Ενώ αυτή ήταν η ευκαιρία του, δηλαδή ξανά άνοιξε η πόρτα. Έχεις πάλι αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα να ξαναμπεις μέσα. Η πόρτα αρχίζει να ξανακλίνει. Ο κύριος καταλαβαίνει ότι έκανε λάθος. Έβαλε κατά λάθος όπισθεν. Βάζει πρώτη, ξαναπάει μπροστά. Τον ξανακλίνει η πόρτα. Παράλληλα, ένας άλλος γέρος είναι ακριβώς από μέσα, τύπου σε τέτοια απόσταση. Και λέει. Την Παναγία σου. Ταυτόχρονα ενώ είναι κλεισμένος αυτός ο γέρος έτσι φωνάζει άντε από το Χριστό σου, σου και απλά βρίζονται σε τέτοια απόσταση ενώ ο ένας είναι κλεισμένος στην πόρτα και ο άλλος δεν κάνει κάτι, απλά περιμένει. Μία άλλη κυρία τζοϊνάρει, εισέρχεται στο παιχνίδι, ακούγεται μια φωνούλα από πίσω και λέει τι είσαστε η Παναγία κύριε τάδε. Και οι δύο γέροι τώρα ενώθηκαν γιατί λένε έχουμε ένα κοινό εχθρό. Μία κυρία προσπαθεί να μας στερήσει το δικαίωμα να βρίσουμε Χριστοπαναγίες. Οπότε και ενώνονται δυνάμεις αυτών των δύο κυρίων. Και σου και να σας παρακαλώ πολύ. Άλλο πολύ όμορφο. Οι κύριοι οι οποίοι κολλάνε πάνω στα κορίτσια. Και μπορεί οι κύριοι να είναι τύπου και 70 και τα κορίτσια να είναι και 16 και 17. Είναι πολύ όμορφες αυτές οι εικόνες. Έτσι να κάθομαι δίπλα και να το έχω δει, ας πούμε, πάνω από μία φορά. Που μία φορά πες είναι ένας απέσιος ανώμαλος γέρος. Αλλά είναι πολύ, είναι παντού απέσιοι ανώμαλοι γέροι. Ήμασταν στο λεωφορείο πάλι. Γυρνούσαμε από ένα πάρτι. Ένας κύριος απλά κολλάει πάνω σε μια φίλη μου. Τύπου η φίλη μου για να προστατευτεί έρχεται από μπροστά μου. Εγώ κάθομαι έτσι προστάτη. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν λέω τίποτα γιατί με χέστης, αλλά η στάση μου, η στάση του σώματος το λέει αυτό. Σας παρακαλώ πολύ. Και κάθομαι έτσι. Εμένα δεν θέλει να τρεφτεί πάνω μου προφανώς. Οπότε σταματάει και κάθεται πίσω. Και ταυτόχρονα από την μπροστά πλευρά έρχεται ένας τύπος. Απλά αρχίζει να κοιτάζει τη τσάντα της φίλης μου. Αυτό είναι άλλο ένα δύο σε ένα. Δηλαδή θέλουμε και να τρεφτούμε πάνω σου, να σου πάρουμε την τσάντα. Δηλαδή είναι έτσι μια γενική αίσθηση ασφάλεια στα μέσα. Ότι μπορεί κάποιος να θέλει την τσάντα μου, είναι ωραία τσάντα. Μπορεί να θέλει να μου πει κοπλιμέντο. Ότι έχω καλό γούστο, ξέρω. Α, τι ωραία τσάντα, πού την πήρες, για να τη δω. Πού πήγε η τσάντα, γιατί ο κύριος πήρε την τσάντα και έτρεξε στο σταθμό Ευαγγελισμό. Και έχει γίνει και άλλες φορές, όχι μόνο με φίλες μου. Απλά καθόμουν στο μετρό μια άλλη μέρα και ακούω. Μπροστά μου ήταν ένας γέρος και μπροστά του ήταν μια κοπελίτσα η οποία την είχε κλείσει έτσι στην πόρτα του μετρό. Αυτή προφανώς άρχισε να νιώθει περίεργα και του την είπε. Και αυτός προφανώς δεν έχει κάνει ποτέ λάθος στη ζωή του. Οπότε πρέπει να στηρίξει την πράξη του αυτή και να πει: σε παρακαλώ πολύ που ήρθες εδώ πέρα έτσι και. Οπότε γενικά οι γυναίκες πιστεύω περνάτε τέλεια στα μέσα μας γίνεται φοράς, ακόμα καλύτερα από μένα. Άλλο που έχει γίνει στο μάλλον τραμ, αλλά μάλλον δεν ξέρω τι είναι το τραμ, οπότε την περίοδο της καραντίνας, όπου ούτως ή άλλως γινόταν χαμός με όλους και με όλα, αλλά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα μέσα μαζικής μεταφοράς ήταν έξτρα χαοτικά. Κανένας δεν ήξερε τίποτα. Τι είναι ο ιός. Οι μισοί ακολουθούσαν τέλεια τους κανόνες. Οι άλλοι μισοί προσπαθούσαν να τους σπάσουν. Ένιωθαν λίγο αναρχικοί, λίγο rebels. Υπήρχαν γέροι που λένε: βάλτε μια μάσκα, κύριε μου. Πώς μπαίνετε εδώ μέσα έτσι. Μα σκοτώστε όλοι, θα πεθάνω. Και ήταν προφανώς οι άλλοι γέροι που μόλις γύρισαν από το OPAP. Έχουν παίξει όλη τη σύνταξη σε στοίχημα. Και μόλις έχουν πάρει δάνειο για να παίξουν και το δάνειο στοίχημα. Όλα ψέματα είναι όλα. Πιστεύεις ο Μητσοτάκης τα λέει όλα και ο Παπαδόπουλος από το στην υγειά μας ρε παιδιά. Πιστεύεις το στην υγειά μας ρε παιδιά? Από εκεί ενημερώνεσαι για τα ιατρικά σου. Πού πήγε το στην υγειά μας ρε παιδιά? Μήπως χάσαμε την υγειά μας, γι' αυτό δεν υπάρχει πλέον. Πόση ώρα γράφω? Για να βάλω τα γυαλιά για να δω χειρότερα. Δεν ξέρω, αλλά έχω άλλα 6 λεπτά πριν γίνει τι. Τελευταίο παράπονο που έχω για τα μέσα από το πρώτο βίντεο, γιατί θα κάνω και δεύτερο αν κάνετε like και εγγραφή. Τι άλλο κάνουνε, καμπανάκι, χτυπήστε το καμπανάκι της
της τοπικής σας εκκλησίας για να σας έρθουν όλες οι ειδοποιήσεις, πηγαίνετε τώρα στον Άγιο Σπυρίδωνα. Μία άλλη φορά, ενώ γυρνούσαμε βράδυ με φίλες μου, ένας κύριος είχε φάει πολλά noodles. Καθόμαστε ακριβώς πίσω από αυτόν τον κύριο. Φαίνεται αυτός ο κύριος λίγο. Και τον βλέπουμε, συνεχίζει να. Και αρχίζει να βγαίνει ένας ήχος λίγο γνωστός. Ένα. Και εμείς είχαμε πει και εμείς. Κάναμε και κάποιοι από εμάς, γιατί ήμασταν μια παρέα λίγο. Όχι, νομίζω θα ξεράσει. Και γίνεται αυτό το αλυσιδωτό που ακούς ένα. Και ακούς μετά πέντε την προετοιμασία του να ξεράσει. Ο κύριος προφανώς φτάνει στο σημείο να εξωτερικεύσει τα εσωτερικά του, τα noodles, τα οποία ήταν ροζ. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό το συνδυασμός, δηλαδή noodles και ροζ, αλλά έγινε και το είδα και θα το θυμάμαι για πάντα και τώρα θα το σκέφτεστε κι εσείς, παρακαλώ. Γίνεται αυτό, εγώ ξεσπάω στα γέλια γιατί έχω πρόβλημα. Κανένας άλλος δεν το βρήκε αστείο προφανώς, γιατί είναι απλά κάτι τελείως απέσιο, ανθυγιεινό, ο άνθρωπος. Δεν ήταν καθόλου καλά. Γύρω μας δεν ήταν κανένας καλά. Αυτό αστείο, καλό, γέλα. Προφανώς η παρέα μου αρχίζει να τρέχει μακριά, γιατί όπως είπαμε είχαμε πιει και εμείς και δεν θέλαμε να γίνει το αλυσιδωτό του, η συνέχεια του αλυσιδωτού. Με σέρνουν και εμένα και φεύγουμε μακριά στο ηλιοβασίλεμα. Αυτά ήταν από ιστορίες μέσα μαζικής μεταφοράς. Όπως είπα, κάντε like και favorite και subscribe και καμπανάκι με όλες τις ειδοποιήσεις για να βλέπετε ό,τι ανεβάζω μία φορά το χρόνο. Τι είναι αυτό, γιατί το έκανα αυτό. Αυτό φαίνεται.